Καλημέρα, Βασίλη Μπαμπούνη. Καλημέρα, καλώς. Τι κάνεις, πώς είσαι? Αγουροξυπημένος, είναι μαύρα χαράματα. Γιατί Αλλά καλά. είσαι κάπου, εμφανίζεσαι κάπου τώρα αυτό το διάστημα? Ποιο μου, δεν πατήσουμε κάπου αλλού. Βασίλη, τι ξύλο έφαγες βρε στο βίντεο κλιπ? Α, από ό,τι βλέπεις αρκετό. Αλλά τώρα είμαι καλά. Είσαι σε τρομερή κατάσταση. Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό το βίντεο κλιπ είναι λίγο... έχει αυτή την τρέλα που φαντάζομαι ότι τέτοιος είσαι και εσύ, είσαι τρελαμένος και είσαι γενικός. Αλλά έχει τρομερό μήνυμα. Πέσε ξανά και ξανά και ξανά. Οι δύσκολες εποχές που ζούμε, αυτό το τραγούδι νομίζω ότι θα μπορούσε να γίνει και ύμνος. Ναι. Θα ήταν πολύ ευχάριστο να γινόταν ύμνος. Άμα μπορείς και εσύ να βοηθήσεις σε αυτό, θα χαρώ πάρα πολύ. Εννοείται, αγόρι μου, εννοείται. Εδώ είμαστε, εδώ για να βοηθήσουμε την κατάσταση. Να σε ρωτήσω κάτι, πες μας λίγο τους συντελεστές του τραγουδιού. Δηλαδή. Ποιος το έχει γράψει, τους στίχους, σύνθεση. Τους στίχους και μουσική έχει γράψει ο Βασίλης ο Μπαμπούνης. Γενικά τα τύμπανα μπάσου έχει παίξει ο Βασίλης Μπαμπούνης, όπως και η κιθάρα. Εσύ όλα. Έχει παίξει ο Βασίλης Μπαμπούνης. Στην παραγωγή, ήταν αντικά την παραγωγή ο Βασίλης ο Μπαμπούνης, αλλά τελικά δεν μπορούσε και την έκανε ο Βασίλης ο Μπαμπούνης. Αυτό ισχύει γιατί γελάτε, κύριε, γιατί γελάτε. Και τη μίξη έχει κάνει ο Βασίλης Μπαμπούνης. Το mastering το έχει κάνει ο Νίκος Λάμπας. Και το βίντεο κλιπ, στο οποίο πρωταγωνιστή μάντεψε ο Βασίλης Μπαμπούνης, το έχει κάνει η Μαρία Γαλάτη. Άρα δηλαδή αυτό το τραγούδι είναι One Baboon Show. Είναι όλος ο δίσκος One Baboon Show. Δεν είναι εύκολο να το κάνεις. Ότι ο δίσκος ο οποίος βγαίνει τώρα είναι τα μυστικά ομορφιάς για το τέλος του κόσμου. Είναι ουσιαστικά έτσι παρόμοια τα τραγούδια, δηλαδή είναι πάλι στίχοι δικοί σου. Είναι όλα όπως και αυτό, είναι όλα δικά μου, στίχο-μουσική τα πάντα, αλλά δεν θα σου πω ότι δεν υπάρχει κάποιο άλλο σαν γι' αυτό μέσα, γιατί το κάθε τραγούδι είναι διαφορετικό και έχει ένα διαφορετικό vibe. Υπάρχουν κομμάτια σαν γι' αυτό που έχουν έτσι μια πιο up-tempo, ας πούμε, πλευρά και πιο αισιόδοξη, και υπάρχουν και πολύ, πολύ πιο σκοτεινά τραγούδια. Αλλά θέλω να πιστεύω, και το έχω διασταυρώσει και από άλλους, ότι όσο και σκοτεινά να είναι, όλα έχουν κάποιο φως από πίσω. Έχουν μια αισιοδοξία. Για να γράψει τόσο ωραία τραγούδια με ωραία μηνύματα, πάει να πει ότι σίγουρα αυτό το λένε και αρκετοί συνθέτες και στιχουργοί που έχει τύχει να συνεργαστώ ή να τους δω, που λένε ότι πραγματικά πίσω από ένα σκοτεινό τραγούδι πάντα υπάρχει φως και το φως είναι τεράστιο και δείχνει πολλά και σημαντικά πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να δημιουργήσει κανείς όταν βρίσκεται μέσα στη μαυρίλα. Όταν βγαίνει από αυτήν είναι η περίοδος που κανείς αποτυπώνει αυτό που έχει βιώσει, και αυτό είναι και το σημαντικό. Γι' αυτό είναι που χρειάζεται και ο άλλος να ακούσει και να αισθανθεί. Αυτό που νιώθει κάποιος όταν βγαίνει από την πρόχειρη δυστυχία. Βέβαια. Να πούμε ότι ο δίσκος κυκλοφορεί από τη Final Touch. Δεν κυκλοφορεί ακόμα, θα κυκλοφορήσει. Θα κυκλοφορήσει. Η συνεργασία σας, έτσι, πώς προέκυψε, πώς... Προέκυψε πάρα πολύ καλά. Δεν έχω ιδέα να πω σε αυτό. Είναι μια συνεργασία που είναι πολύ πρόσφατη, έχει ξεκινήσει, αλλά έχουμε και από τις πλευρές υπάρχει πάρα πολύ καλό vibe και πιστεύω ότι τα πράγματα θα πάνε πολύ καλά. Επειδή αρχή είναι το ίμιση του παντός, άμα κρίνουμε από το πρώτο πράγμα που βλέπουμε, νομίζω ότι η συνεργασία σας δεν θα είναι final touch, αλλά θα έχει μακρά συνεργασία. Πολύ εύστοχη προσέγγιση. Ναι. Ελπίζουμε ότι θα είναι έτσι ακριβώς. Τι κινεί τον Βασίλη Μπαμπούνη να γράψει τραγούδια? Τι σε υποκινεί? Θα πρέπει να μιλήσετε με αυτόν, γιατί σήμερα μιλάει ο τραγουδιστής Βασίλης Μπαμπούνης. Θα πρέπει να καλέσετε κάποια στιγμή που θα είναι ο στιχουργός μουσικός Βασίλης Μπαμπούνης. Γιατί αυτή τη στιγμή νομίζω ότι κοιμάται ακόμα. Να ξέρεις, τα ανήσυχα πνεύματα δεν κοιμούνται ποτέ, φίλε. Το ξέρω, γι' αυτό έχω κατεβάσει μαύρες σακούλες, γιατί έχω ανήσυχο πνεύμα. Πού θα σε δούμε, πού σε βλέπουμε?
Στο Skype, όπως τώρα. Αυτό το καλοκαίρι θα το περάσω από ό,τι φαίνεται στο στούντιο. Έχω πολλές εκκρεμότητες που έχουν μείνει λόγω κορονοϊού. Και αν όλα πάνε καλά στην υπέροχη μας χώρα, από φθινόπωρο θα αρχίσω τα live και θα το μάθετε σίγουρα. Εννοείται θα φωνάξει εμένα και την τώρα. Και όχι μόνο θα μας φωνάξει, θα ανέβουμε και στο stage πάνω να τα σπάσουμε όλα, ξέρεις, γιατί από ό,τι κατάλαβα είσαι και λίγο τα σπάς. Ναι, εννοείται. Τώρα, ναι, άμα υπογράψουν κάτι πολύ συγκεκριμένο για το τι θα συμβεί αφού τα σπάσετε, ναι, εννοείται, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Να σου πω κάτι, η σχέση σου είναι, τώρα θα σου κάνω μια ερώτηση που δεν θα είναι εύκολη. Θέλω λίγο να το σκεφτείς πριν να μου απαντήσεις. Η σχέση σου με τον Βασίλη Μπαμπούνη ποια είναι? Νομικά δεν μπορώ να απαντήσω χωρίς την παρουσία του δικηγόρου μου που μάντεψε ποιος είναι. Ο Βασίλης Μπαμπούνης. Τα ξέρεις όλα. Δεν είναι εύκολη σχέση. Δεν είναι εύκολο να ζει κανείς με έναν τέτοιο άνθρωπο. Αλλά ευτυχώς υπάρχει άλλος ένας ενδιάμεσά μας, ο Βασίλης Μπαμπούνης, που είναι έτσι μια καταλυτική προσωπικότητα και μας λειτουργεί έτσι πυροσβεστικά ανάμεσα στις διάφορες καταστάσεις. Ναι, ένας διάσημος προπονητής ποδοσφαίρου είχε πει ότι για να μπορέσω, λέει, να δω αν είμαι καλός άνθρωπος εγώ, θα πρέπει πρώτα να τα βρω με τον ίδιο μου τον εαυτό στο καθρέφτη. Εσύ το κάνεις αυτό? Μπορώ να σου πω ότι κάνω την προσπάθεια εδώ και πάρα πολλά χρόνια και είναι σίγουρο ότι υπάρχει βελτίωση. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις σπουδάσει θέατρο ή κάτι τέτοιο? Δεν... με ρώτησε ένας φίλος χθες που είδε το βίντεο κλιπ και δεν είχε ιδέα τι κάνω. Και με ρώτησε το ίδιο πράγμα και θα σου δώσω την ίδια απάντηση. Όχι, δεν έχω σπουδάσει. Έτυχε να μεγαλώσω μες στο θέατρο, γιατί ο πατέρας μου ήταν ηθοποιός, οπότε έχω μια άνεση. Αλλά έχω αρκετά από τις δεκαετίες πίσω στις οποίες προσποιούμε ότι συμπαθώ ανθρώπους που δεν συμπαθώ ως επιτοπλίστων και αυτό μου έχει δώσει μια καταπληκτική εμπειρία και ευτική δυνότητα, θα έλεγα. Τι ζώδιο είσαι? Τώρα το χοντρένεις. Τώρα, άμα να αρχίσουμε σοβαρές κουβέντες τόσο πρωί, θα πήγαινα 10.000 ευρώ στοίχημα, θα έβαζα πολλά λεφτά στο στοίχημα ότι ήσουν καρκίνος. Όχι, δίδυμος. Θα έχανες, θα τα έπαιρνα. Είμαι εγώ καιρος. Εγώ καιρος. Ναι. Απίστευτο. Καλά, είναι και τρελή εγώ καιρή, να ξέρεις. Δεν ξέρω, εμείς οι εγώ καιροί είμαστε λίγο δύσπιστοι με τα ζώδια. Όντως. Ναι, όντως. Ποιος είναι ο Κωνσταντάκος μέσα? Τον αδερφό μου έχω, δεν ξέρω, οροσκόπο έχω εγώ καιρό, αυτά. Για μένα η κολλητή μου φίλη είναι εγώ καιρος, γι' αυτό το λέω. Ναι. Περαστικά σε όλους σας. Μόνο αυτό. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Και για να γίνουμε καλά, πάμε και λίγο κολάγωνο. Βασιλή, θέλω να μου πεις λίγο ποιος είναι ο τραγουδιστής ή συνθέτης πέρα από τον Βασίλη Μπαμπούνη που θαυμάζεις? Με ποιον θα θέλεις να συνεργαστείς? Που θαυμάζω είναι πάρα πολύ. Ενδεχομένως ο κορυφαίος όλων, το οποίο οι λόγια των οποίων είναι κορυφαίος όλων είναι μεγάλη κουβέντα, είναι σίγουρα ο David Bowie. Είναι εκτός σύγκρισης, σαν καλλιτέχνης γενικότερα. Να ρωτήσω κάτι. Τώρα, έτσι που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση στο βίντεο κλιπ, παρουσιάζονται και παιδάκια. Πώς ήταν η ιδέα, ήταν καταρχάς σκηνοθετική η ιδέα το να μπουν και παιδάκια, έτσι? Αν προσέξατε, στο σημείο που εμφανίζονται, υπάρχει μια χοροδία από παιδάκια στο τραγούδι, το οποίο είχε συμβεί καιρό πριν, όταν είχε γίνει ηχογράφηση, και είπαμε να μην το αφήσουμε εκτός. Ήταν ένα πολύ έντονο στοιχείο για το τραγούδι μέσα και βάλαμε και παιδάκια στο βίντεο κλιπ. Είναι πάρα πολύ όμορφο και πολύ τρυφερό και επειδή ξέρεις, έρχεται λίγο αντικρούεται με την τρέλα που βγάζεις εσύ και το τραγούδι μαζί με τα παιδιά. Είναι πάρα πολύ όμορφο το αποτέλεσμα, αλλά επειδή είναι δύο εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους, νομίζω ότι αυτό του δίνει την ομορφιά του. Φοβάμαι ότι έχεις δίκιο, δεν είναι αυτός ο στόχος όμως. Ήταν να γίνει ένας χαμός, ένα πραγματικό χάος, αλλά λόγω συνθηκών, κορονοϊού και μπλα μπλα μπλα, δεν καταφέραμε να έχουμε τόσο κόσμο όσο θέλαμε από πιτσιρίκια. Οπότε φτιάξαμε αυτό. Ήταν πολύ πιο χαοτικό και επιθετικό αυτό που θα συνέβαινε αν είχαμε την παρουσία που χρειαζόμασταν. Αλλά νομίζω ότι βγήκε αρκετά καλά. Τι σε κάνει να σηκωθείς μέσα από τη δυσκολία?
η επόμενη δυσκολία. Βαριέμαι πάρα πολύ εύκολα τις δυσκολίες και οπότε μόλις συνηθίζω την πρώτη λέω πρέπει να πάω αμέσως στην επόμενη. Η πηγή... Καλό, και εγώ το κάνω. Άρα αυτό είναι και η πηγή έμπνευσής σου, φαντάζομαι, έτσι. Πηγή έμπνευσης. Είναι πάρα πολύ ασαφές το τι είναι η πηγή έμπνευσης. Και νομίζω ότι για όλους ισχύει αυτό. Ο καθένας θα δώσει μια απάντηση, αλλά δεν νομίζω ότι θα σου πει την αλήθεια ή ότι ξέρει ο ίδιος. Η πηγή έμπνευσης είναι κάτι πάρα πολύ αφηρημένο και γι' αυτό και το λόγο το δημιουργούμε γενικότερα. Προσπαθούμε να το υλοποιήσουμε με κάποιο τρόπο, να γίνει λίγο πιο απτό. Πάντως δεν είναι εγώ καιρός, καρκίνος είναι. Απλά έχει γίνει κάτι λάθος στη... Πρέπει να το ξανακοιτάξω, αλλά πόσο ξέρω είμαι εγώ καιρός. Πάντως, φίλε, είσαι πάρα πολύ δυνατός. Εγώ θα πω την αλήθεια. Και πραγματικά και εμείς εδώ, την εκπομπή και εγώ και η Ντόρα και όλοι θα σε στηρίξουμε. Είναι καταπληκτικό το τραγούδι. Και επίσης θα πω, σε αυτό που έλεγε νωρίτερα στο βίντεο κλιπ για τα παιδιά, εγώ είδα ένα μεγάλο παιδί με πολλά παιδιά μαζί. Και πραγματικά αυτό είναι και έτσι να παραμείνεις, αδερφέ. Και μία τελευταία ερώτηση για να ολοκληρώσουμε. Θέλω να σε ρωτήσω τώρα σε τι φάση είσαι. Φτιάχνεις κάτι ενδεχομένως καινούριο, κάτι στο ίδιο μοτίβο ή απλώς θα βγει ο καινούριος δίσκος? Μακάρι να μπορούσα να πω ότι απλώς θα βγει ο καινούριος δίσκος. Μου είναι αδύνατο να κάνω κάτι τέτοιο. Επειδή δεν έχω τελειώσει όλες τις μίξεις, είμαι διαρκώς κάθε μέρα στον πειρασμό να πειράξω από κάτι. Ειδικά μέσα στο δικό σου στούντιο ο πειρασμός είναι τεράστιος. Οπότε ουσιαστικά ασχολούμαι με το να μην πειράζω τα τραγούδια που έχω ήδη τελειώσει, μπας και τελειώσει το δίσκο. Αλλά έχω ούτως ή άλλως τουλάχιστον άλλα τόσα τραγούδια στο σιρτάρι που είναι μισά και περιμένουν να τελειώσουν. Οπότε είναι σίγουρο ότι μόνο με το υλικό που έχω μισό αυτή τη στιγμή έχω αρκετά χρόνια μπροστά μου για να προσπαθώ να το τελειώσω. Μάλιστα. Και επίσης έρχεται και η προετοιμασία για τα live του χειμώνα που είναι και αυτό κάτι. Πάρα πολύ ωραία. Είμαι πάντα busy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Καλοτάξιδο το τραγούδι. Όλος ο δίσκος καλοτάξιδος. Και εύχομαι πραγματικά να έχεις αυτή την ενέργεια που έχεις τώρα. Οι γύρω μου λένε εύχονται να τη χάσω κάποια στιγμή, τους κουράζει. Οπότε θα το κρατήσω που λες και θα το κάνω ringtone και θα τους το βάλω να παίζει. Έτσι ακριβώς. Φιλάκια πολλά. Καλή σου μέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά, αδερφέ, να σε καλά.